Σέντρα με στόχο τον Κωνσταντίνου. Κωνσταντίνου κόβει με το κεφάλι. Μεγάλη ευκαιρία στο ξεκίνημα και ο Ηρακλής απαντάει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο στον Ολυμπιακό και νωρίτερα. Στο 50ο δευτερόλεπτο. Ο Αλτίν Χατζή λοιπόν είναι αυτός που κάνει το 1-0. Τζόρτζεβιτς απέναντι από τον Ράινκε. Στα δίχτυα η μπάλα, παρότι ο Γερμανός δεν έπεσε σε λάθος γωνιά. Ο Τζόρτζεβιτς έστειλε πολύ καλά το χτύπημα στη γωνία. Γιωβάνι, αυτός βλέπει τον Γιαννακόπουλο, καταπληκτική πάσα, μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Περνάει η μπάλα και χάνει απίστευτη ευκαιρία ο Αλεξανδρής. Κυριαζής ψάχνει πάλι το Ξενίδη. Τα κουνάκι του Αλεξανδρή που κλέβει, όμως ο Χατζή γυρίζει στο Κωνσταντίνου, γκολ. 1-2. Να λοιπόν μια επίθεση από το πουθενά θα μπορούσε να πει κανείς. Κοιτάξτε την κοφτή παλιά του σκόρερ του πρώτου γκολ του Χατζή, αμέσως στο σουτ με το αριστερό του Κωνσταντίνου. Γιωβάνι που αφήνει στο Ζεελίας, πάνω στην κίνηση ο Βραζιλιάνος βγαίνει κατά μέτωπο. Ζεελίας που θέλει να περάσει, περνάει φάτσα στον γκολ και το κάνει. Εκπληκτικό γκολ από τον Μοεντίν Ζεελίας. Ένα καταπληκτικό γκολ από τον Ζεελίας στο 52ο λεπτό. Του έσπασε όπως λέμε την μπάλα με κοντινή μεταβίβαση στο Γιωβάνι και ο Ζεελίας έκανε μια ξέφρενη. Στούλας με τον Ινιάδη. Το άνοιγμα του στο Γιωβάνι που πάει να βάλει εκπληκτικό γκολ. Απίστευτο γκολ από τον Γιωβάνι, από τα γκολ που βλέπουμε σπανιότατα στα ελληνικά γήπεδα. Και όχι μόνο στα ελληνικά. Ένα γκολ με τη μεγάλη σφραγίδα του Βραζιλιάνου άσου. Εκπληκτικό. Για να δούμε εδώ τον Γκοϊκόβιτς. Σε μεγάλη ευκαιρία ο Γκοϊκόβιτς. Πολύ κοντά γκολ. 3-3. Να λοιπόν που τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ο Γκοϊκόβιτς αυτή την κόντρα του Ηρακλή το 61 ισοφαρίζει και πάλι το παιχνίδι. Πάλι αφήνει στο Ζεελίας που έρχεται από πίσω, το σουτ στην κίνηση, χάνει αλλά μπλοκάρει, όχι ο Ράινκε, δεν μπορεί. Επιμένει ο Ολυμπιακός, Γιαννακόπουλος. Διώχνει πρώτης γραμμής ο Αλεξόπουλος. Στρώνει στον Κωνσταντίνου, το σουτ, γκολ! Απίστευτο γκολ από τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Που λίγο πριν από αυτό το σημείο προσπάθησε 2 φορές να νικήσει τον Γεωργίου στέλνοντας την μπάλα και τις 2 έξω και εδώ πετυχαίνει ένα εκπληκτικό γκολ στο 76. Ανακόπουλος συνεχόμενες προσποιήσεις και σέντρα ο Γιωβάνι μόνος του εξ επαφής γκολ. Γκολ από το Κούτο. Να δούμε πού θα τελειώσει, πού θα σταματήσει αυτός ο ημιτελικός. 4-4 από τον Άμπρο Κούτο. Ίσως τελευταία φάση του αγώνα. Ο Γιωβάνι να περνάει, πάντα ο Γιωβάνι, εκπληκτικό γκολ. Ο Βραζιλιάνος φραγίζει την πρόκριση του Ολυμπιακού στο τελικό. Κάνει το 5-4 στα τελευταία δευτερόλεπτα και αποθεώνεται τον κόσμο. Λυτρώνει τους πάντες εδώ στο Άκα, καθώς ο Ηρακλής μέχρι αυτό το σημείο δεν παρέδιδε τα όπλα. Ο Αναστασιάδης συγχαίρει τον Γιωβάνι και τον αγκαλιάζει. Εκπληκτική σκηνή. Απίστευτη σκηνή. Την είδατε εδώ.